Καλησπέρα. Αυτό είναι το 22ο επεισόδιο του What is Better for You. Έχουμε βάλει το 200 και σήμερα παίζουμε λίγο ακόμα Amazing Spider-Man 2. Δύο Amazing Spider-Man. Και εδώ με μια νέα στολή. Big Time, έτσι λέγεται αυτή η στολή. Νομίζω ότι την είχα δείξει και την άλλη φορά. Την έβαλα αυτή επειδή την έφτασα στο max level και ξεκινάω τώρα με αυτήν. Οπότε ξεκινάμε τώρα σώζοντας έναν civilian που είναι κάτω από τη γέφυρα. Και φυσικά το πλοίο δεν βυθίζεται, ενώ έχει βυθιστεί ήδη το μισό. Και πάντα στο ίδιο σημείο, με το ίδιο πλοίο πάντα φυσικά. Και μάλιστα για να σας το πω, είναι ο ίδιος άνθρωπος πάντα. Δηλαδή, τόσες φορές τον έχω σώσει, δεν έχει μάθει ακόμα να μην πηγαίνει σε αυτό το σημείο. Και το περίεργο όταν πάω να το σώσω αυτόν, πάντα με βγάζει στην αρχή. Ενώ μου λέει να πάω στο πλοίο. Δηλαδή, τι περίεργο. Μισό λεπτό. Σοβαρά τώρα δεν μπορώ να πηδήξω πάνω στο πλοίο. Μάλιστα. Ας πηδήξουμε. Τι να πεις. Αυτά είναι τα έχει. Ναι, κουνάς τα χέρια σου με μπροστά σου, φίλε. Σαν δεν τρέπεσαι. Επίσης, ήθελα να σας πω κάτι που το ξέχασα. Όταν πετάς πιο χαμηλά, πας πιο γρήγορα. Το έχω συνειδητοποιήσει αυτό. Απλά σας το λέω έτσι για να το ξέρετε. Και γιατί το βλέπετε τώρα και εδώ, πάω ψηλά και πιο αργά, ενώ πάω χαμηλά τρέχω. Τώρα προσπαθούμε να τον πάμε στο νοσοκομείο, δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω ένας άνθρωπος που δυσδυνοποιούνται να πάει στο νοσοκομείο, δηλαδή η λογική του παιχνιδιού δεν είναι καλή. Και πάντα τα χτίρια μπαίνουν μπροστά σημαίες και οι σημαίες. Πω. Και φυσικά οι δύο γιατροί περιμένουν. Και το πιο περίεργο είναι ο τύπος όταν το φέρνει ο γιατρός είναι πάντα πιο ψηλός. Δηλαδή δεν ξέρω, κερδίσει ύψος το παιδιά στο νοσοκομείο. Τι πράγματα είναι αυτά. Και εδώ μας μιλάνε για το τι να μας πράξει και heroic level 8. Και heroic 8, όχι level. Και εδώ βλέπουμε το υπέροχο λιοβασίλεμα. Α, ναι, και τώρα θα σας δείξω κάτι που θα σας δείξω το προηγούμενο, αλλά δεν πρόλαβα. Comic stand. Εκεί πέρα είναι για comics. Και όχι μόνο, θα δείτε. Όμως ο διοκτήτης του είναι ο Stan. The old guy. Αυτή η στολή βέβαια να σας πω μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή όταν φράσω όλες τις στολές στο maximum, πιστεύω αυτή θα είναι μια από τις επιλογές μου για να την έχω. Άσχετα, τι πρέπει να κάνω website. Και να το. Ανοιχτό πάντα και enter. Και πάντα ο Peter Parker, όχι ο Spider-Man. Και ξέρω, αυτό το γραφείο του είναι ακριβώς από το Jam και δεν μας βλέπει. Ποτέ. Όμως είναι από μέσα, γι' αυτό είναι εφημερίδα, φαίνεται. Βέβαια φόντος είναι λίγο αργή, συγγνώμη γι' αυτό. Ωραία, ξεκινάμε. Να, ο Stan, όπως βλέπετε, πίσω έχει κάτι φιγούρες Marvel. Α, ναι, και τώρα θα ξεκάνουμε τις φιγούρες μας. Εδώ έχουμε τον Peter Parker ως Spider-Man, Bay and Mary Parker, Street Thugs, Dennis Carradine, είναι αυτός που σκότωσε τον θείο Ben. Ο Stan, ο ίδιος, ο Sherman Saltz, ο Shocker, The Task Force είναι του Chick Bean, Russian Gang με τον Brute κιόλας, Felicia Haldy, The Black Cat, Kraven the Hunter, Wilson Fisk, The Kingpin, το ξέρουμε αυτόν, ο Max Dillon, ο Electro, φυσικά από την ταινία, The Hunters, που ήταν και στο 1 μάλιστα, το παιχνίδι, Harry Osborn, The Green Goblin, που και στο, μάλλον δεν θα το πω, Donald Merchant, Cletus Cassidy, Carnage. Ξέρετε, η κόκκινη πλευρά, δηλαδή η κόκκινη χλίτσα αντί για το Venom.
Α, ναι, και εδώ έχουμε τα κόμιξ. Έχει διάφορα κόμιξ εδώ πέρα που νομίζω ήταν αληθινά και τα είναι παλιά βέβαια. Και σου δείχνει την ιστορία του κόμιξ. Τώρα δεν ξέρω, να σας πω την αλήθεια. Είναι το 2003 κόμιξ αυτό τώρα, δεν ξέρω αν είναι αληθινό. Αυτό είναι το 1967, πολύ παλιό. Θα δείξω λίγες σελίδες έτσι για να πάρετε μια ιδέα πόσο δείχνει. Αυτό είναι το 1964 με τον Graven Hunter, το πω μετά με το Shocker και το άλλο δεν κατάλαβα τι ήτανε. Α, να σας πω ότι αυτά ξεκλειδώνονται όσο ξεκλειδώνει στις Page Comics που είχαμε δει και στο άλλο επεισόδιο με το Amazing Spider-Man. Και αυτό ήταν το πιο καινούριο που έχω ξεκλειδώσει. Ήταν νομίζω μετά αφού κάναμε το βίντεο. Είναι με την Black Card. Α, δεν σας είπα ποια χρονιά είναι. Μισό λεπτό. Είναι του 1982. Είναι πιο πόσο από τα άλλα δύο. Μάλλον, πριν σας δείξω αυτό, θα δούμε πρώτα τα poster μας. Πρώτα έχουμε τον Θείο Μπεν. Μετά έχουμε δρόμο. Είναι το Spider-Man εκεί πάνω. Όταν φεύγαν οι γονείς του Spider-Man όταν ήταν μικρό παιδί από την ταινία. Όταν βρήκε την αράχνη ο Spider-Man. Ο Shocker. Και η πρώτη στολή του Spider-Man, το Amazing Spider-Man από την ταινία. Και εδώ λοιπόν παιδιά έχουμε το Combat Challenges. Έχει διάφορα challenge που είσαι εσύ ο Spider-Man και είναι λίγο δύσκολα. Είναι 12 επίπεδα. Εγώ τώρα νομίζω είμαι ή στο τρίτο ή στο τέταρτο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και βέβαια όταν τελειώσεις αυτό, όταν τελειώσεις όλα τα challenge, κερδίσεις μια suite. Αλλά τώρα βγαίνουμε έξω. Πάμε στον κόσμο. Το φώτομα, όπως είπε, είναι αργό. Επίσης, να ξέρετε πως πάνω στο μαύρο, όταν έχει το story, σου γράφει τον τίτλο της αποστολής που έχεις. Βέβαια, τώρα που το έχω τελειώσει, δεν μου βγάζει τίποτα. Αλήθεια, δεν μου είχατε γράψει, τελικά θέλετε να παίξω το story για να το δείτε κι εσείς. Πάμε πάνω σε μια πέρα το κάνω αυτό, οπωσδήποτε. Τι είναι αυτό? Σε αυτό έκανα εγώ episode πριν. Να το. Και πάω. Αυτό για να ξέρετε μας δίνει λίγο bonus για το level μας νομίζω ή για τα upgrades, δεν έχω καταλάβει. Τέλος πάντων. Τώρα δούμε τι θα κάνουμε. Ας zoom out και σκάμε λίγο pretty crime. Συμφωνείτε? Εγώ συμφωνώ. Θα πάμε με τα πόδια τι λέτε? Όχι. Ναι, θέλω να σας πω και κάτι άλλο. Λοιπόν, λόγω του ότι έφτασε ο καιρός των εξετάσεων και επειδή εγώ δίνω, ναι, πριν πω αυτό, κοιτάξτε, αυτό δεν σας το είχα δείξει, ένα κολπάκι που δεν βγάζει περισσότερες φορές. Σου δίνει λίγο boost όταν κάνεις αυτό. Κατάς το R2 και το L2 και παίρνεις και το Χ. Και μετά αφήνεις το R2 και το R2 και σε πετάει. Να δούμε τώρα θα πιάσει. Ναι, έπιασε. Τέλος, και είμαστε ακριβώς δίπλα. Λοιπόν, όσο κάνω αυτό εγώ, να σας πω. Λοιπόν, επειδή τώρα έφτασε ο καιρός των εξετάσεων και εγώ που σας είπα δίνω, πριν από λίγα δευτερόλεπτα είπα, ή 20 λεπτό, δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, να ξέρετε πως μπορεί να μην κάνω βίντεο για κάποιες εβδομάδες ή μπορεί τα βίντεο να είναι αραιά. Ή κάποιες άλλες μέρες να κάνω βίντεο, καταλάβετε, θα είναι λίγο άστατο το πρόγραμμα. Οπότε μην περιμένετε κάθε Τετάρτη βίντεο, γιατί είναι σκληρό το πρόγραμμα που μας έβαλαν και θέλετε διάβασμα και συντάξει που είμαι τώρα, οπότε δεν πειράζει. Τώρα όμως φοβάσαι το καλοκαίρι, κάθε Τετάρτη ή και ίσως και δεύτερη μέρα βάλω το καλοκαίρι βίντεο, διότι θα έχω πιο ελεύθερο χρόνο, καταλαβαίνετε. Επίσης,
Μια νέα σειρά που θα έρθει στο κανάλι μας είναι το Watch Dogs που όλοι περιμένουμε, 27 Μαΐου. Το έχω ήδη προπαραγγείλει από το πλαίσιο και πιστεύω ότι το έχω προπαραγγείλει αρκετά πριν ώστε να μπορέσω να το πάρω από τους πρώτους, γιατί σίγουρα θα έχει μεγάλη ζήτηση. Είναι από τα παιχνίδια που περιμένουν πάρα πολύ. Και θα κάνουμε το campaign του φυσικά. Και θα παίξουμε και λίγο multiplayer από αυτό και με κάποιους φίλους μου που έχουμε πει και μόνος μου. Έτσι θα διασκεδάσουμε. Πάμε τώρα για λίγο ακόμα ξύλο. Δεν νομίζω σε το World Run ή όχι. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Έλα, κουνήσου. Πάμε. Οπ. Ένα airbase. Ας το πιάσουμε. Χικας. Το πιάσαμε. Και level up. Γρήγορα να πάμε πέρα γιατί είναι κόκκινη η περιοχή. Δεν θέλουμε να χάσουμε το heroic level μας. Οπ, να κι άλλο. Πρέπει να το κάνουμε τώρα, παιδιά, δεν γίνεται. Θα περιμένει λίγο αυτό. Πα. Φαίνεται αυτό νομίζω για τα upgrades μας και δεν μας δίνει κάτι τώρα στα level. Anyway. Φτάνουμε γρήγορα. Ελπίζω να προλάβουμε, παιδιά. Και... Πάμε. Κιλά. Λίγο ακόμα. Τους πάνω να μπαίνουν οι πολκαρτσίες μπροστά. Έλα. Προλάβαμε. Κάτω. Έτσι, έχουμε μαχαίρια τύπη. Και στο πήρα. Ένα να το πάρεις. Όλοι θα έρθείτε. Καλά. Είναι λίγο άδικο για σας. Άρα τι να κάνουμε. Κάτι θα βολευτείτε. Πρόσχε. Δεν τον είδα αυτόν εκεί πέρα με το όπλο. Ποτέ ήρθε καταρχάς. Slow motion. Web attack. Του πήραμε το όπλο, αλλά δυστυχώς με βάρεσαν οι άλλοι. Δεν πρόλαβα να κάνω dodge. Dodge. Θα το πω. Άλλη μια φορά και... Τέλειωσες. Και η σειρά σου. Είσαι τελειωμένος, φίλε. Μην το παιδεύεις. Και να κάνουμε και λίγο heal. Αν δεν προλάβουμε, κάνουμε όσο κάναμε. Τι να κάνουμε. Ήταν 4 ή 5 νομίζω. Και αυτό δεν δείχνει 3. Περίεργο. Συνεχίσουμε. Λοιπόν, παιδιά, σιγά σιγά λέω να το κλείνουμε το βιντεάκι. Έδωσε ο Βασίλεμα και ώρα θα κάνουμε web swing. Έτσι. Τι βλέπω. Κάτσε, παιδιά, να το χάσουμε αυτό. Μισό λεπτό, το πήγε. Να το. Ωραία. Θα κάνουμε και αυτό και μετά θα το κλείσουμε. Ναι, θα το πιάσουμε μέσα εκεί, φίλε. Δεν είναι πολύ ωραίος με αυτή την μαύρη πράσινη στολή. Παιδιά, πείτε μου. Δεν φαίνεται πολύ ωραίο στο σκοτάδι ειδικά. Τέλος πάντων, κάνουμε τη δουλειά μας. Έλα εδώ. Σε πιάσα. Πού είσαι? Αντιγεια. Bystanders for them to wreck. Spider-Man's quick actions drew praise from police, who say he likely saved many lives.